Η κοτόσουπα αυγολέμονο είναι μια παραδοσιακή ελληνική σούπα. Είναι ζεστή, νόστιμη και θρεπτική. Χρειαζόμαστε κοτόπουλο, ρύζι, αυγά και λεμόνι. Βάζουμε το κοτόπουλο σε κατσαρόλα με νερό, αλάτι, πιπέρι και κρεμμύδι. Βράζουμε για μία ώρα. Όταν γίνει, το αφαιρούμε και το αφήνουμε να κρυώσει. Σουρώνουμε το ζωμό και τον ξαναβάζουμε στην κατσαρόλα. Προσθέτουμε το ρύζι και το αφήνουμε να βράσει. Στο μεταξύ, χτυπάμε τα αυγά και προσθέτουμε χυμό λεμονιού. Παίρνουμε λίγο ζεστό ζωμό και τον προσθέτουμε στο αυγολέμονο, ανακατεύοντας. Ρίχνουμε το μείγμα στην κατσαρόλα. Ανακατεύουμε και η σούπα είναι έτοιμη. Σερβίρουμε ζεστή με ψωμί. Είναι ιδανική για τις κρύες μέρες. Το αυγολέμονο δίνει κρεμώδη υφή. Αν θέλουμε, προσθέτουμε άνηθο για άρωμα. Η συνταγή είναι εύκολη και γρήγορη. Αξίζει να τη δοκιμάσετε. Το παστίτσιο είναι ένα από τα πιο γνωστά ελληνικά φαγητά. Αποτελείται από μακαρόνια, κιμά, μπεσαμέλ και τυρί. Είναι πλούσιο και χορταστικό. Βράζουμε τα μακαρόνια και τα στραγγίζουμε. Σοτάρουμε κιμά με κρεμμύδι, σκόρδο, ντομάτα, αλάτι, πιπέρι και κανέλα. Τον αφήνουμε να σιγοβράσει. Για την μπεσαμέλ λιώνουμε βούτυρο, προσθέτουμε αλεύρι και γάλα. Ανακατεύουμε μέχρι να πήξει και ρίχνουμε αυγό και τυρί. Σε ένα ταψί βάζουμε μια στρώση μακαρόνια, τον κιμά και από πάνω την μπεσαμέλ. Ψήνουμε στους 180 βαθμούς Κελσίου μέχρι να ροδίσει. Σερβίρουμε ζεστό και απολαμβάνουμε. Το παστίτσιο είναι τέλειο για οικογενειακά τραπέζια. Έχει υπέροχη γεύση και χορταίνει. Μπορούμε να το φτιάξουμε και σε μικρότερα ταψάκια για ατομικές μερίδες. Είναι πεντανόστιμο. Ο μουσακάς είναι ένα διάσημο ελληνικό φαγητό. Φτιάχνεται με μελιτζάνες, πατάτες, κιμά και μπεσαμέλ. Είναι αγαπημένο πιάτο σε όλη την Ελλάδα. Κόβουμε τις μελιτζάνες και τις πατάτες σε φέτες. Τις τηγανίζουμε ελαφρά και τις αφήνουμε να στραγγίσουν. Σοτάρουμε κιμά με κρεμμύδι, σκόρδο και ντομάτα. Σε ένα ταψί στρώνουμε πατάτες, μετά μελιτζάνες και από πάνω τον κιμά. Καλύπτουμε με μπεσαμέλ και ψήνουμε στους 180 βαθμούς Κελσίου μέχρι να ροδίσει. Ο μουσακάς σερβίρεται ζεστός ή χλιαρός. Είναι πλούσιος και γευστικός. Ένα κομμάτι αρκεί για να χορτάσει κανείς. Αν θέλουμε, προσθέτουμε λίγη κανέλα στον κιμά για πιο ιδιαίτερη γεύση. Ο μουσακάς είναι ένα από τα πιο αγαπημένα πιάτα της ελληνικής κουζίνας. Η γαριδομακαρονάδα είναι ένα λαχταριστό θαλασσινό πιάτο. Συνδυάζει μακαρόνια με γαρίδες και αρωματική σάλτσα ντομάτας. Καθαρίζουμε τις γαρίδες και τις σοτάρουμε με ελαιόλαδο, σκόρδο και ντομάτα. Προσθέτουμε κρασί, αλάτι, πιπέρι και μαϊντανό. Βράζουμε τα μακαρόνια και τα ανακατεύουμε με τη σάλτσα. Σερβίρουμε ζεστά με τριμμένο τυρί ή λίγο λεμόνι. Η γαριδομακαρονάδα είναι νόστιμη και ελαφριά. Είναι ιδανική για καλοκαιρινά γεύματα. Ένα τέλειο πιάτο για τους λάτρεις των θαλασσινών. Μπορούμε να προσθέσουμε καυτερή πιπεριά για πιο έντονη γεύση. Τα γεμιστά είναι ένα παραδοσιακό ελληνικό φαγητό. Φτιάχνονται με ντομάτες, πιπεριές και άλλα λαχανικά γεμιστά με ρύζι και μυρωδικά. Κόβουμε το πάνω μέρος από τις ντομάτες και τις πιπεριές, αφαιρούμε το εσωτερικό και το κρατάμε. Σοτάρουμε ρύζι με κρεμμύδι, δυόσμο, μαϊντανό και ντομάτα. Γεμίζουμε τα λαχανικά με το μείγμα και τα βάζουμε σε ταψί. Προσθέτουμε ελαιόλαδο και ψήνουμε στους 180 βαθμούς Κελσίου. Τα γεμιστά σερβίρονται ζεστά ή κρύα. Είναι υγιεινά και χορταστικά. Έχουν υπέροχη γεύση και ταιριάζουν με φέτα. Μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε και κολοκυθάκια ή μελιτζάνες. Τα γεμιστά είναι τέλεια και για χορτοφάγους. Η χωριάτικη σαλάτα είναι η πιο διάσημη ελληνική σαλάτα. Είναι δροσερή, υγιεινή και γεμάτη γεύση. Για να την ετοιμάσουμε χρειαζόμαστε ντομάτες, αγκούρι, κρεμμύδι, τυρί φέτα, ελιές, ελαιόλαδο και ρίγανη. Πρώτα πλένουμε καλά τις ντομάτες και το αγκούρι. Κόβουμε τις ντομάτες και τα αγκούρια. Καθαρίζουμε ένα κόκκινο κρεμμύδι και το κόβουμε σε λεπτές φέτες. Σε ένα μεγάλο μπολ βάζουμε τις ντομάτες, το αγκούρι και το κρεμμύδι. Προσθέτουμε λίγες μαύρες ελιές.
Κόβουμε ένα κομμάτι φέτα και το βάζουμε πάνω από τη σαλάτα. Ρίχνουμε λίγο ελαιόλαδο πάνω από τα υλικά. Πασπαλίζουμε τη φέτα με λίγη ρίγανη. Αν θέλουμε, μπορούμε να προσθέσουμε λίγο αλάτι. Το κοτόπουλο λεμονάτο είναι ένα κλασικό ελληνικό φαγητό. Είναι νόστιμο, εύκολο και αρωματικό. Για να το φτιάξουμε χρειαζόμαστε κοτόπουλο, πατάτες, λεμόνι, σκόρδο, ελαιόλαδο, ρίγανη και αλάτι. Πλένουμε καλά το κοτόπουλο και το κόβουμε σε μερίδες. Καθαρίζουμε τις πατάτες και τις κόβουμε σε χοντρά κομμάτια. Σε ένα μεγάλο ταψί βάζουμε το κοτόπουλο και τις πατάτες. Προσθέτουμε λίγο ελαιόλαδο και το χυμό από 2 λεμόνια. Ψιλοκόβουμε το σκόρδο και το σκορπίζουμε στο ταψί. Πασπαλίζουμε με ρίγανη, αλάτι και πιπέρι. Ανακατεύουμε καλά όλα τα υλικά ώστε να καλυφθούν με το λάδι και το λεμόνι. Προθερμαίνουμε τον φούρνο στους 200 βαθμούς Κελσίου. Προσθέτουμε λίγο νερό στο ταψί για να μην στεγνώσει το φαγητό. Ψήνουμε το φαγητό για περίπου 1 ώρα. Αναδιαστήματα γυρίζουμε το κοτόπουλο για να ροδίσει ομοιόμορφα. Οι πατάτες πρέπει να μαλακώσουν και να απορροφήσουν τη σάλτσα. Όταν το κοτόπουλο πάρει χρυσαφένιο χρώμα, είναι έτοιμο. Σερβίρουμε ζεστό, με λίγο φρέσκο ψιλοκομμένο μαϊντανό από πάνω. Το χταπόδι ξιδάτο είναι ένα νόστιμο ελληνικό μεζεδάκι. Για να το φτιάξουμε χρειαζόμαστε ένα χταπόδι, ξίδι, ελαιόλαδο, αλάτι και δάφνη. Πλένουμε καλά το χταπόδι και το βάζουμε σε μια κατσαρόλα με νερό. Το σιγοβράζουμε σε χαμηλή φωτιά για περίπου 40 λεπτά, μέχρι να μαλακώσει. Προσθέτουμε 2 φύλλα δάφνης για άρωμα. Όταν είναι έτοιμο, το βγάζουμε από την κατσαρόλα και το αφήνουμε να κρυώσει. Το κόβουμε σε μικρά κομμάτια και το βάζουμε σε ένα μπολ. Προσθέτουμε ξίδι, ελαιόλαδο και λίγο αλάτι. Ανακατεύουμε καλά και αφήνουμε το χταπόδι να μαριναριστεί για λίγες ώρες στο ψυγείο. Σερβίρουμε με φρέσκο ψωμί ή πατάτες βραστές. Είναι ιδανικό συνοδευτικό για ούζο ή τσίπουρο. Είναι ένα απλό και νόστιμο πιάτο, τέλειο για το καλοκαίρι.